Ως αναλυτής πρώην, δηλαδή είναι η πλευρά του αναλύω εταιρείες και είναι η πλευρά του πάω και εργάζομαι σε μια εταιρεία. Υπάρχουν συμπεράσματα που βγαίνουν από τη μία προσέγγιση με την άλλη. Δηλαδή, εγώ πάντα σκέφτομαι ότι προσεγγίζω επακριβώς το τι κάνει η εταιρεία, πάνω την αποτιμήσω, τις δυναμικές εσωτερικές, ή όταν θα πάω εκεί θα διαπιστώσω ότι είναι εντελώς διαφορετική ενδεχομένως η εικόνα. Δεν μπορεί να την έχει το πραγμάτων ένας αναλυτής απ' έξω. Αν έχει διαφορά, βεβαίως έχει διαφορά. Είσαι outsider και προσπαθείς να δεις τι γίνεται μέσα στην εταιρεία. Και μάλλον προσπαθείς να τη δεις βασισμένους μόνο σε οικονομικά, σε νούμερα. Γιατί και τι να πεις δηλαδή τώρα, αν ο Ρέβελας κάνει καλά τη δουλειά του και πώς θα τον κρίνεις. Ενώ όντας μέσα στην εταιρεία είναι ένα καθημερινό reality check. Ξέρεις πού πονάς, πού δεν πονάς, αν το liquidity είναι ok, αν σε προβληματίζει κάτι, αν υπάρχει ένα εξελίξει σχέδιο, πλάνο αλλαγής του capital structure.